Αγαπημένοι μου φίλες και φίλοι, όλοι γνωρίζουμε το πόσο σημαντικό είναι το γνώθις αυτόν. Το να γνωρίζουμε τον εαυτό μας, τόσο για την προσωπική όσο και για την επαγγελματική μας εξέλιξη και ζωή. Γι' αυτό στις μέρες μας έχουν εξελιχθεί πολλές επιστήμες, όπως η ψυχολογία, υπάρχουν σεμινάρια συμβουλευτικής και αυτοβελτίωσης και πολλές άλλες μέθοδοι οι οποίες ασχολούνται με την ψυχική και συναισθηματική μας υγεία. Όμως όπως γνωρίζουμε ισχύει το νους υγιής εν σώματι υγιές. Είναι λοιπόν απαραίτητο για να γνωρίσουμε πραγματικά τον εαυτό μας, να γνωρίσουμε και το σώμα μας. Από τι αποτελείται τα κύτταρα, τα όργανα, η ιστή, πώς λειτουργεί, ποια είναι τα συστήματά του, η αυτορύθμιση, η ομοιόσταση, ποιες είναι οι ανάγκες του και τι να αποφεύγουμε. Τι μας βοηθά να είμαστε υγιείς σε σωματικό επίπεδο. Ιχνοστοιχεία, βιταμίνες, φώτανα, διατροφή, άσκηση, ψυχική διάθεση, εργονομία, ο τρόπος με τον οποίο στεκόμαστε, καθόμαστε και λειτουργούμε. Τι προκαλεί τις παθήσεις και τι μπορεί να μας βοηθήσει να τις προλάβουμε, γιατί προλαμβάνει παρά θεραπεύει, και τι βοηθά να τις αντιμετωπίσουμε με ολιστικό τρόπο. Αυτό χρειάζεται να γίνει μέσω ολιστικής γνώσης και διδασκαλίας, ώστε να μπορέσουν οι γνώσεις αυτές να εφαρμοστούν στην καθημερινότητα. Αυτό και πολλά άλλα για τη γνώση του σώματος θα αναλύσουμε στο σεμινάριο Ανατομίας, Φυσιολογίας και Παθολογίας με ολιστική προσέγγιση. Θα δοθούν πληροφορίες που θα βοηθήσουν κάθε άνθρωπο τόσο σε ατομικό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο. Σκοπός του σεμιναρίου είναι ο κάθε συμμετέχοντας να γνωρίσει τον εαυτό του γνωρίζοντας το σώμα του, καθώς μόνο μέσω της σωματικής υγείας και αρμονίας μπορεί να ολοκληρώσει την αυτογνωσία και την αυτοελπαιδείωση και να είναι πραγματικά υγιής. Το σεμινάριο απευθύνεται σε κάθε άνθρωπο που θέλει να γνωρίσει τον εαυτό του για να διατηρήσει και να βελτιώσει την προσωπική του υγεία και σε κάθε επαγγελματία που θέλει να εμβαθύνει τις γνώσεις του μέσω της ολιστικής προσέγγισης, ώστε να μπορέσει να βοηθήσει περισσότερο τους θεραπευόμενους του. Το σεμινάριο Ανατομίας, Φυσιολογίας, Παθολογίας με ολιστική προσέγγιση έχει διάρκεια 63 ώρες, θα ξεκινήσει στις 16 Δεκάτου, 16 Οκτωβρίου και θα είναι διαδικτυακό μέσω βίντεο 2 ώρων την εβδομάδα και θα έχει διάρκεια 7 μήνες. Θα δοθεί πιστοποιητικό παρακολούθησης και περισσότερες πληροφορίες για το σεμινάριο μπορείτε να βρείτε στο σύνδεσμο που υπάρχει κάτω από το βίντεο. Μπορείτε επίσης να επικοινωνήσετε άμεσα μαζί μας στο τηλέφωνο 211 18 32 736 όπου μπορείτε να μάθετε για το κόστος, να κάνετε την προεγγραφή σας, για τις μεθόδους πληρωμής και τις προσφορές των προεγγραφών μας και επίσης στο mail tgseminars papaki.gmail.com. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας για οποιαδήποτε απορία έχετε για το σεμινάριο. Είμαι ο Θεόδωρος Κατζούνης, είμαι ιατρός, φυσίατρος, με μετεκπαίδευση στον βελονισμό, τον οτοβελονισμό, τη θεραπευτική μεσοθεραπεία και άσκηση και διδάσκω όλα αυτά τα οποία θα αναλυθούν στο σεμινάριο από το 2000. Σας περιμένουμε με χαρά για να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.